Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 28 Μαρτίου του 2023. Τελειώνει και ο Μάρτης. Σε ορισμένες περιοχές στη Βόρεια Ελλάδα αποδεικνύεται και γδάρτης και παλουκοκάφτης. Έχουμε χιόνια δηλαδή. Από ό,τι μου είπαν οι δικοί μου, τα βουνά των Σερών είναι χιονισμένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα θέματα μας απόψε. Έχει αρκετά θέματα, χρειάστηκε δουλειά, διάβασμα πολύ. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, έστειλαν οι Γερμανοί τα 18 άρματα Λέο 2. Τα Λέοπαρντ, τα οποία είναι, όπως είπαμε, ένα από τα καλύτερα άρματα του κόσμου. Επίσης, έχουν φτάσει στην Ουκρανία και άλλα 3 άρματα που έστειλαν οι Πορτογάλοι. 3 άρματα τώρα μέσα σε αυτή τη χώρα που είναι 5-6 Ελλάδες, πόσο. Εν πάση περιπτώσει. Οι Γερμανοί έστειλαν επίσης και 40 Μάρντερ, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, από αυτά που έχουμε πάρει και εμείς ανταλλαγή για τα BMP-1 που στείλαμε στους Ουκρανούς. Έχουν στείλει και 2 οχήματα περισυλλογής. Οχήματα περισυλλογής είναι άρματα τεθωρακισμένα, επιστριοφόρα, τα οποία τα χρησιμοποιούμε αν μείνει ένα άρμα για οποιοδήποτε λόγο για την περισυλλογή του άρματος. Έχουν εκπαιδευτεί οι αρματιστές όλοι στη Γερμανία και για τα τεθωρακισμένα, για τα άρματα μάχης και για τα τόμα, και πλέον μπορούμε να πούμε ότι είναι και αξιόμαχοι, γιατί οι Γερμανοί τους προμήθευσαν και με πυρομαχικά, βλήματα, ανταλλακτικά. Άρα συνεχίζονται οι παραδόσεις όπλων. Να υπενθυμίσουμε ότι ο Ζελένσκι, επισκεπτόμενος περιοχές και στην Χερσόνα και στη Ζαπορίζια και στην πόλη Ντνίπρο, έκανε επιθεωρήσεις στα τμήματα εκεί και δηλώνει προς τους δυτικούς: στείλτε όπλα, αλλιώς δεν έχει αντεπίθεση. Λοιπόν, να δούμε, έγιναν σοβαρές δηλώσεις για τον Μπαχμούτ από ουκρανικής πλευράς, θα τις διαβάσουμε, έχουν τη σημασία τους. Από σήμερα η βασική μας δουλειά είναι να εξαντλήσουμε τις δυνάμεις του εχθρού και να προκαλέσουμε βαριές απώλειες σε εκείνους, δήλωσε ο στρατηγός Ολεξάνδρ Σίρσκι, Ουκρανός. Η Ουκρανία σκοπεύει να προκαλέσει εξάντληση και βαριές απώλειες στις ρωσικές δυνάμεις που προσπαθούν να καταλάβουν τη μικρή πόλη Μπαχμούτ. Την ξέρουμε, τα έχουμε πει σε αυτό. Ο Σίρσκι, σε βίντεο που υπάρχει στο Telegram, απευθυνόμενος σε στρατιώτες εκεί στην πρώτη γραμμή, δήλωσε ότι η Ρωσία συνεχίζει να εστιάζει την περιοχή του Μπαχμούτ ύστερα από μήνες πολιορκίας. Η Μόσχα θεωρεί ότι η κατάληψη του Μπαχμούτ είναι ζωτική σημασία. Δεν σταματούν να προσπαθούν να περικυκλώσουν και να καταλάβουν την πόλη, δήλωσε ο Σίρσκι στο βίντεο που αναρτήθηκε στο Telegram. Από σήμερα η βασική μας δουλειά είναι να εξαντλήσουμε τις δυνάμεις του εχθρού και να προκαλέσουμε βαριές απώλειες. Αυτό θα δημιουργήσει τις απαραίτητες συνθήκες, προσέξτε εδώ είναι η λέξη κλειδί, για να βοηθήσει να απελευθερωθεί η ουκρανική γη και να επισπευθεί η νίκη μας. Σου λέει, εγκλωβίστε τους εκεί, κάντε πόλεμο φθορά στον Μπαχμούτ για να κάνουμε την αντεπίθεση στο νότιο μέτωπο που έχουμε πει. Ο Σίρσκι, είπαμε ότι κάνει επιθεωρήσεις στο μέτωπο. Δεν υπάρχει άλλο τίποτα να πούμε για την πόλη, απλά βλέποντας σήμερα λογαριασμούς και Ουκρανών και Ρώσων, οι δυνάμεις της Βάγκνερ συνεχίζουν να καταλαμβάνουν περιοχές μέσα στο Μπαχμούτ. Μάλιστα πριν από λίγο είδα ότι έφτασαν στην κεντρική αγορά της πόλης, τώρα δεν ξέρω αν είναι αληθές αυτό. Πάντως εκεί όντως γίνονται πολύ σκληρές μάχες. Είδα και ένα άρμα ΤΑΦ 80 ουκρανικό μέσα στην πόλη Μπαχμούτ να κάνει βολές. Τώρα μέσα στην πόλη αρματομαχία δύσκολο είναι, αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτά για την πόλη, για τον πόλεμο. Υπάρχει μια πολύ σημαντική άλλη εξέλιξη. Η ύπατη αρμοστία των Ηνωμένων Εθνών για τα ανθρώπινα δικαιώματα εξέφρασε την ανησυχία της για τις διώξεις σε βάρος της Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Η κυβέρνηση Ζελένσκι πετά μοναχούς και παπάδες
έξω από τις Ουκρανικές εκκλησίες και μοναστήρια, γιατί η Ορθόδοξη Ουκρανική Εκκλησία δεν έχει διαρρήξει ακόμη τις σχέσεις της με το Πατριαρχείο της Μόσχας. Η ΥΠΑΤΕ Αρμοστία των Εθνών, των Ηνωμένων Εθνών για τα ανθρώπινα δικαιώματα, εξέφρασε την ανησυχία της για τις διώξεις εις βάρος της Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας που έχει εξαπολύσει η κυβέρνηση Ζελένσκι. Η Ουκρανική Ορθόδοξη Εκκλησία εξακολουθεί να διατηρεί τις παραδοσιακές επαφές και δεσμούς της με τη Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία, με αποτέλεσμα η κυβέρνηση Ζελένσκι να επιχειρεί να διώξει τους ιερούς και τους μοναχούς της από τις ιστορικές τους εκκλησίες και μοναστήρια για να τα δώσει σε μία αντίπαλη εθνικιστική εκκλησία. Έτσι αναφέρουν η έκθεση της ΥΠΑΤΕ Αρμοστίας του ΟΗΕ, την εκκλησία που αναγνωρίστηκε από τον Οικουμενικό Πατριάρχη και την Ελληνική Εκκλησία και Εθνικιστική Εκκλησία την αναφέρει. Χρησιμοποιώντας μία εξαιρετικά αμφιλεγόμενη νομοθεσία, η κυβέρνηση τα παίρνει τα μοναστήρια. Το γραφείο της ΥΠΑΤΕ Αρμοστίας των ΗΠΑ για τα ανθρώπινα δικαιώματα ανέφερε σε έκθεσή του ότι ανησυχεί ότι οι δραστηριότητες του κράτους με στόχο την Ουκρανική Ορθόδοξη Εκκλησία μπορούν να εισάγουν διακρίσεις. Τώρα, αυτό έχει γίνει εδώ και καιρό. Η έκθεση του ΟΗΕ επισήμανε την ασαφή νομική ορολογία και την απουσία επαρκούς αιτιολόγησης στην προτινόμενη νομοθεσία κατά της Ορθόδοξης Ουκρανικής Εκκλησίας που προωθείται από την κυβέρνηση Ζελένσκι. Τον Ιανουάριο, οι μοναχοί της Αρχαίας Λαύρας των Σπηλαίων του Κιέβου εκδιώχθηκαν από τον καθεδρικό υπέρ της υποστηριζόμενης από το εθνικιστικό καθεστώς του Κιέβου Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ουκρανίας. Από τον καθεδρικό ναό εννοεί. Και τώρα έχει ανοίξει μία αντιπαράθεση μεταξύ των Ορθοδόξων Χριστιανών και της Ουκρανικής Αστυνομίας σχετικά με το μέλλον της Μονής της Λαύρας Κιέβου Πετσέρσκ του 11ου αιώνα. Η κυβέρνηση έχει βγάλει εντολή να εγκαταλείψουν οι μοναχοί το μοναστήρι, αλλά οι ίδιοι λένε ότι θα παραμείνουν σε αυτό όσο αντέξουν. Ενώ πολλές χιλιάδες Ουκρανοί πιστοί έχουν εκφράσει τη συμπαράστασή τους στους μοναχούς τις τελευταίες εβδομάδες. Σύμφωνα με όσα αναφέρει το Associated Press, η κυβέρνηση Ζελένσκι έχει βγάλει μία νομοθεσία βάσει της οποίας το μοναστήρι της Λαύρας Κιέβου Πετσέρσκ, που είναι ο ιερότερος τόπος για την Ουκρανική Ορθόδοξη Εκκλησία, ανήκει στο κράτος και ως πρότινος τον μίστονε στην Εκκλησία, αλλά από τις 29 Μαρτίου 2023 τερματίζει τη μίσθωση, από αύριο δηλαδή. Επιπλέον υποστηρίζει ότι οι μοναχοί παραβίασαν τους όρους μίσθωσης κάνοντας αλλαγές στον ιστορικό χώρο και άλλες τεχνικές παραβάσεις. Η έκθεση της υπηρεσίας του ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα αναμένεται να στηρίξει την υπόθεση των μοναχών του Κιέβου, αλλά είναι πολύ αργά για να τους εξασφαλίσει την απαραίτητη διεθνή υποστήριξη που θα άλλαζε τα σχέδια της κυβέρνησης Ζελένσκι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε, αυτό είναι πραγματικά ντροπή για την Ορθοδοξία. Διασπάστηκαν, διαχωρίστηκαν και τώρα βλέπουμε εμείς οι Έλληνες να διώκονται οι Ορθόδοξοι, και επειδή το Πατριαρχείο και η Εκκλησία, η δική μας η αυτοκέφαλη της Ελλάδας αναγνώρισε, δεν μιλάει κανένας. Τι υποκρισία είναι αυτή? Τι φοβάστε να μην σας πούνε ρωσόφιλους? Δηλαδή πέρασε η προπαγάνδα αυτών που έχουν καταστρέψει την Ουκρανία, πέρασε και συνεχίζουν να την καταστρέφουν. Τις ευθύνες της Ρωσίας δεν τις βάζουμε στην άκρη. Πρώτη είναι η Ρωσία. Αλλά σε έναν πόλεμο δεν φταίει μόνο ένας. Οι άλλοι καταστρέφουν την Ουκρανία. Μπήκαμε σε αυτό το παιχνίδι και δεν τολμάει ένας Έλληνας να πει μια κουβέντα για τους διωκόμενους Ορθόδοξους? Ποιος είναι ο Ζελένσκι που θα βάλει χέρι σε ένα μοναστήρι του 11ου αιώνα? Τότε δεν υπήρχε Ουκρανία. Αυτά δεν είναι καλά σημάδια για τον Ελληνισμό. Είμαστε ένα αποπροσανατολισμένο έθνος. Αλλού για αλλού. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι λέει η Ουκρανική πλευρά. Μιλάμε για το απόλυτο θράσος. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Ουκρανίας απέρριψε τα συμπεράσματα του ΟΗΕ. Ποιος είσαι εσύ, ΟΗΕ, που θα βγάλει συμπεράσματα για μένα, του λέει. Και επιτέθηκε στην ΥΠΑΤΕ Αρμοστία με τον εκπρόσωπο του Υπουργείου, Ολέχ Νικολέγκο, να λέει: σε μια πρόσφατη έκθεση για τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Ουκρανία,
το γραφείο της ΥΠΑ της Αρμοστίας των ΗΠΑ για τα ανθρώπινα δικαιώματα αναφέρει ότι οι αποφάσεις για τα κτίρια της Ορθόδοξης Ουκρανικής Εκκλησίας θα μπορούσαν να έχουν μεροληπτικό χαρακτήρα. Η Ουκρανία είναι ένα δημοκρατικό κράτος. Έτσι, δημοκρατικό κράτος. Με τους νεοναζί να είναι αυτοί οι οποίοι έχουν καθορίσει το μέλλον της σημερινής Ουκρανίας από το 14, είναι ένα δημοκρατικό κράτος, στο οποίο η ελευθερία της θρησκείας είναι εγγυημένη. Να πετάμε τους μοναχούς έξω από το μοναστήρια. Ταυτόχρονα η ελευθερία δεν είναι το ίδιο με το δικαίωμα συμμετοχής σε δραστηριότητες που υπονομεύουν την εθνική ασφάλεια, σαν να ακούω την Τουρκία. Ό,τι δεν της αρέσει από τους Κούρδους, υπονομεύει την εθνική ασφάλεια και τους ξεκληρίζει. Τα ίδια ακριβώς. Καλούμε την ύπαρτη αρμοσία του ΟΗΕ να απόσχει, να απέχει από μη ισορροπημένες πολιτικές εκτιμήσεις και να βασίζει τις εκθέσεις της σε γεγονότα. Λοιπόν, αυτά. Αυτά δεν ξέρω αν είναι κανένας περήφανος για αυτά που γίνονται, εννοώ για τη στάση και του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Δεν ξέρω ποιοι παρέσυραν τον Πατριάρχη να κάνει τώρα αυτό που πιθανόν να είναι σωστό νομοκανονικά. Γιατί πρέπει να το κάνει τώρα, να εμπλακούμε σε μια γεωπολιτική σύγκρουση εκεί με τόσους, με εκατομμύρια νεκρούς, να γίνουμε και εμείς μέρος, να γίνει και το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Ξέρετε ότι έχω πει εδώ, στηρίζουμε το Οικουμενικό Πατριαρχείο και απέναντι στην τουρκική βαρβαρότητα και απέναντι στις διαχρονικές προσπάθειες του Πατριαρχείου της Μόσχας να το καπελώσει και να καπελώσει και το Πατριαρχείο της Αντιοχίας και το Πατριαρχείο Ιερουσαλήμου και της Αλεξανδρίας. Στηρίζουμε το Οικουμενικό Πατριαρχείο μέχρι την τελευταία ικμάδα της δύναμής μας. Αλλά δεν μπορεί να γίνουν τέτοιες ενέργειες. Εντάξει, να χάσει το Οικουμενικό Πατριαρχείο αυτόν τον ρόλο που είχε τον ιστορικό και να μπαίνει στα δόντια της Μιλόπετρας. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Το έχουμε πει και εδώ. Ακούστε, στους πολέμους βγαίνουν συμπεράσματα. Είπαμε, βγήκαν συμπεράσματα πολύ κρίσιμα και χρήσιμα στον πόλεμο στον Ναγκόρνο Καραμπάχ και από ό,τι ξέρω, εντάξει, και το ελληνικές ενόπλες δυνάμεις έχουν κάνει αυτό που πρέπει και ξέρουν τι έγινε εκεί και έχουν αντλήσει τα συμπεράσματα που θα έπρεπε. Παίρνουμε συμπεράσματα από τον πόλεμο που γίνεται στη Συρία, στο Βόρειο Ιράκ. Όλα αυτά είναι χρήσιμα. Είναι χρήσιμα όμως και αυτά που συμβαίνουν στον πόλεμο της Ουκρανίας. Και βλέπουμε ότι τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και τα drones είναι αυτά που αλλάζουν την παραμετροποίηση του πολέμου. Μιλάμε για άλλα πράγματα. Προσέξτε τώρα, η Ρωσία μαζί με τις ΗΠΑ θεωρούνται ότι έχουν τα καλύτερα ραντάρ και τα καλύτερα αντιπυραυλικά. Προσέξτε εδώ τώρα. Σοβαρό πρόβλημα για την ασφάλεια της Ρωσίας, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και τα drones. Πιθανές επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη εναντίον βασικών ενεργειακών υποδομών αποτελούν σοβαρή απειλή για την ενεργειακή ασφάλεια της Ρωσίας, δήλωσε την Τρίτη ο Υπουργός Ενέργειας της Ρωσικής Ομοσπονδίας Νικολάη Σουλγκίνοφ. Ο Σουλγκίνοφ δεν αναφέρθηκε ονομαστικά στην Ουκρανία, αλλά είπε ότι η Ρωσία έχει αποτρέψει μια σειρά από απόπειρες επιθέσεων με μη επανδρομένα αεροσκάφη τους τελευταίους μήνες που προέρχονται από την Ουκρανία. Η Ουκρανία δεν έχει παραδεχθεί επισήμως ότι είναι αυτή που κάνει τις επιθέσεις, αλλά ανώτεροι αξιωματούχοι από το Κίεβο έχουν κατά καιρούς εμφανιστεί να υποδέχονται τα νέα για επιτυχείς επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη σε ρωσικό έδαφος. Δεν το παραδέχονται, αλλά δεν κρύβουν ότι βρίσκονται, είναι αυτοί πίσω από τις επιθέσεις. Η βασική απειλή τώρα είναι οι πράξεις παράνομης παρέμβασης μέσω της χρήσης μη επανδρομένων αεροσκαφών, δήλωσε ο Σουλγκίνοφ κατά τη διάρκεια συζήτησης στρογγυλής τραπέζης όπου ασχολήθηκε με την ασφάλεια των ενεργειακών εγκαταστάσεων της Ρωσίας. Είπε ότι συνεργάζεται με το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας και την Υπηρεσία Ασφάλειας FSB για το θέμα αυτό. Η Ρωσία είχε αναφέρει στο παρελθόν επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη σε διάφορες πόλεις, ορισμένες από τις οποίες απέχουν εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα με την Ουκρανία.
Την Κυριακή το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας, το είπαμε αυτό και χθες, δήλωσε ότι σταμάτησε μία επίθεση με μία επανδρομένη αεροσκάφος στην πόλη Κυριεϊβέσκ, κοντά στην πόλη Τούλα βρίσκεται, 220 χιλιόμετρα νότια της Μόσχας. Στα περίγωρα της Μόσχας, δηλαδή μετά από 100 χιλιόμετρα, η Μόσχα είναι, η περίμετρό τους είναι πάνω από 100 χιλιόμετρα. Επίσης η Μόσχα κατηγόρησε το Κίεβο ότι είναι αυτό που πραγματοποίησε μια επίθεση με τέτοια, με μια παντρωμένη αεροσκάφη, σε βάση στρατηγικών βομβαρδιστικών αεροσκαφών κοντά στην πόλη Σαράτοφ. Μετά από εκατοντάδες χιλιόμετρα πτήση έκαναν τα μία παντρωμένα μέσα στον ρωσικό εναέριο χώρο και μάλιστα εκεί πιθανόν να κτυπήθηκαν και ένα-δύο στρατηγικά βομβαρδιστικά. Φυσικά, για να μην λέμε μόνο τη μία πλευρά, απ' την άλλη πλευρά η Ρωσία είναι αυτή η οποία έχει κάνει εκατοντάδες πυραυλικές επιθέσεις σε ενεργειακές υποδομές της Ουκρανίας. Και τώρα σου λέει ότι αφού κάναμε εμείς, υπάρχει κίνδυνος να υποστούμε και εμείς τέτοιες επιθέσεις. Λέει, ελπίζω λοιπόν όλα αυτά να τα ακούνε ορισμένοι, διότι η εξουσία δεν είναι μόνο να καθόμαστε στις καρέκλες να βλέπουμε τις... ήμουνα προχθές εδώ στις 25 Μαρτίου στη Μητρόπολη των Αθηνών, δεκάδες, εκατοντάδες αυτοκίνητα αξίας 200 και 300 χιλιάδων ευρώ. Η εξουσία δεν είναι μόνο αυτά, και οδηγοί, παραοδηγοί, ασφάλειες κτλ. Εντάξει, δεν τρέπονται και καθόλου. Δηλαδή δεν κατάλαβα γιατί τόση ασφάλεια, τι θα σας κάνουν δηλαδή, ποιος θα σας πειράξει. Ένας πολιτικός που υπηρετεί το λαό και την πατρίδα, γιατί να τον πειράξει ο κόσμος. Τι είναι όλα αυτές, τι είναι όλες αυτές οι πολυτέλειες και αυτές. Ένας οδηγός και πολλοί σας είναι. Ένας οδηγός και πολλοί σας είναι. Τι είναι όλα αυτά 10 και 20 και 30 αστυνομικοί από πίσω σας. Γιατί. Κάτι φοβάστε, έτσι. Κάτι έχετε κάνει για να τους έχετε όλους από πίσω. Λοιπόν, η Μόσχα ανακοίνωσε ότι υπάρχει ένας πύραυλος υπερηχητικός που έδωσαν οι δυτικοί στην Ουκρανία, ο οποίος είναι κατασκευή της Boeing και της Saab, έχει δραστικό βεληνικές 150 χιλιόμετρα και διπλάσιο βεληνικές δηλαδή από τα HIMARS. Η Ρωσία λοιπόν, επειδή είδε ότι αυτό είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπίσει, ανακοίνωσε ότι οι ρωσικές δυνάμεις αντιεροπορικής άμυνας, σήμερα το ανακοίνωσε, αναχέτησαν μία εκτοξευόμενη από το έδαφος βόμβα μικρής διαμέτρου, και ότι η Ρωσία είναι η πρώτη φορά που αναχέτησε ένα τέτοιο οπλικό σύστημα που έχει τη δυνατότητα να διπλασιάζει το βεληνικές των Ουκρανικών δυνάμεων κατά ρωσικών στόχων. Τώρα δεν ξέρω αυτό αν είναι αλήθεια ή αν είναι προπαγάνδα, πάντως είναι μια ανακοίνωση. Επίσης είπαμε χθες ότι η Ρωσία ολοκληρώνει μια βάση υποβρυχίων στην Χερσόνησο της Καμτσάτκα, πυρηνικών υποβρυχίων τα οποία μπορούν να φέρουν τις τορπίλες Ποσειδών, στρατηγικό όπλο για το οποίο υπάρχουν ελάχιστες πληροφορίες και το οποίο λέει μπορούν να το εκτοξεύσουν και να είναι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να πλέει στα βάθη των ωκεανών με πυρηνική γόμωση, μεγάλης ισχύως, και να κινηθεί στο στόχο που θα του πουν από το υποβρύχιο ή κάποια βάση από την ακτή. Τώρα λοιπόν έκαναν και μία άσκηση, προγραμματισμένη είναι ότι είναι οι Ρώσοι, δηλαδή δραστηριοποιούνται στον Ειρηνικό ωκεανό, στην Ιαπωνική θάλασσα. Λοιπόν, έριξαν τον πύραυλο Μοσκίτ, αντιπλοϊκός πύραυλος, ο οποίος έχει βεληνικές 120 χιλιόμετρων. Αναφέρεται από το Υπουργείο Άμυνας το εξής. Στα νερά της θάλασσας της Ιαπωνίας, πυραυλοφόρα σκάφη του στόλου του Ειρηνικού εκτόξευσαν πυράβλους κρούζ Μασκίτ εναντίον ομοιώματος θαλάσσιου εχθρικού στόχου. Ο πύραυλος P-275 Μασκίτ είναι υπηρεχητικός πύραυλος κρούζ μέσου βεληνικούς σοβιετικού σχεδιασμού, ικανός να καταστρέφει πλοία επιφανείας σε απόσταση 120 χιλιόμετρων. Αυτή η εκτόξευση
καταγράφεται μία εβδομάδα μετά την πτήση ρωσικών στρατηγικών βομβαρδιστικών ικανών να φέρουν πυρηνικά όπλα και πάλι στη θάλασσα της Ιαπωνίας πτήση που διήρκησε 7 ολόκληρες ώρες. Η Μόσχα μίλησε για προγραμματισμένη πτήση. Και να πούμε πάλι, είμαστε στην Ρωσία, ότι ανακοινώθηκε ο αντιπρόεδρος της ρωσικής κυβέρνησης Αλεξάντερ Νόβακ, δήλωσε ότι η Ρωσία χρειάζεται να επικεντρωθεί στην ενίσχυση των εξαγωγών ενέργειας στις λεγόμενες φιλικές χώρες. Είπε ότι τα έσοδα από την ενέργεια το 2022 αντιστοιχούσαν στο 42% του ομοσπονδιακού προϋπολογισμού της Ρωσίας. Δήλωσε ότι ο ενεργειακός τομέας της χώρας είναι βιώσιμος παρά τις προκλήσεις που δημιουργούνται λόγω των κυρώσεων της Δύσης. Χαρακτηριστικά ανέφερε ότι οι εξαγωγές ενεργειακών προϊόντων στην Ινδία αυξήθηκαν το 2022 22 φορές σε σχέση με το 2021. Δηλαδή βρήκαν αγορές, επωφελήθηκε η Ρωσία για να ξεπεράσει τα προβλήματα του εμπάργου, επωφελήθηκε η Ινδία και η Κίνα και όποιος παίρνει, γιατί παίρνουν σχεδόν στη μισή τιμή τα ενεργειακά. Τώρα, να πάμε και στο... πάλι στη Ρωσία είμαστε. Έχει μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα αναφορά. Είναι από το Πολίτικο, το Reuters και το CNN που αναλύουν τις συχνές αναφορές της ρωσικής πλευράς στο ενδεχόμενο μιας πυρηνικής σύγκρουσης. Με λίγα λόγια, εκεί που καταλήγουν είναι ότι αυτές οι αναφορές γίνονται αφενός μεν για να κρύψουν τις αποτυχίες που έχουν στα πεδία των μαχών στην Ουκρανία και αφετέρου για να ασκήσουν πίεση, να εκβιάσουν, πυρηνικός εκβιασμός λέγεται, για να πείσουν και την Ουκρανία και τη Δύση να πάνε σε μια λύση στην Ουκρανία που είναι με βάση τα συμφέροντα της Ρωσίας. Συγκεκριμένα, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας Τζον Κίρμπι, τον είπα, έκανε σχόλια σε δημοσιογράφους τη Δευτέρα και είπε «Δεν έχουμε δει κάποια μετακίνηση τακτικών πυρηνικών όπλων ή κάτι τέτοιο μετά από αυτήν την ανακοίνωση και σίγουρα δεν έχουμε δει καμία ένδειξη ότι ο Πούτιν έχει λάβει κάποιο είδος απόφαση να χρησιμοποιήσει όπλα μαζικής καταστροφής, πόσο μάλλον πυρηνικά όπλα μέσα στην Ουκρανία». Άρα, οι εκτιμήσεις και τα σχόλια Αμερικανών και Ευρωπαίων αξιωματούχων δείχνουν να υποβαθμίζουν τις δηλώσεις του Πούτιν, παρά το γεγονός ότι προηγουμένως είχα προειδοποιήσει για την πιθανή χρήση πυρηνικών όπλων από τον Ρώσο Πρόεδρο. Οι απελές του Πούτιν για την αποστολή πυρηνικών όπλων στη Λευκορωσία έχουν σκοπό να αποσπάσουν την προσοχή από τις αποτυχίες της Ρωσίας στο πεδίο της μάχης, δήλωσε Ευρωπαίος αξιωματούχος. Να πούμε ότι ο Πούτιν είχε κάνει ξανά απειλές τον Σεπτέμβριο. Επίσης, απορρίφθηκε σχέδιο ψηφίσματος στο Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, με το οποίο η Ρωσία ζητούσε διεξαγωγή ανεξάρτητες έρευνες σχετικά με τις εκρήξεις στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream που σημειώθηκαν τον περασμένο Σεπτέμβριο στη Βαλτική θάλασσα. Από τις 15 χώρες του Συμβουλίου Ασφαλείας, 3 ψήφισαν υπέρ του σχεδίου ψηφίσματος, Ρωσία, Κίνα και Βραζιλία, και τα 12 μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας επέλεξαν αποχή. Άρα δεν υπήρχε πλειοψηφία και δεν πέρασε. Οι Ρώσοι θέλουν ανεξάρτητη έρευνα, οι Αμερικανοί αρνούνται ότι έχουν κάποια σχέση και πάλι το Συμβούλιο Ασφαλείας μπλοκαρισμένο στην ουσία. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, εδώ είναι πάλι έχουμε την Διεθνή Αμνηστία και θα σας πω, έχω σχόλια για το θέμα. Η Διεθνής Αμνηστία θεωρεί ότι η Δύση εφαρμόζει πολιτική 2 μέτρων και 2 σταθμών στην Ουκρανία και σε άλλες χώρες όπου παρατηρούνται παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της χάρτας των Ηνωμένων Εθνών, του καταστατικού των Ηνωμένων Εθνών. Η παγκόσμια οργή για την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία πέρυσι έχει χρησιμεύσει για να αποκαλύψει τα 2 μέτρα και 2 σταθμά της Δύσης
ως προς τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε όλον τον κόσμο, κατήγγειλε η Διεθνής Αμνηστία την Τρίτη. Στην ετήσια παγκόσμια έκθεσή της για το 2022, η Διεθνής Αμνηστία επεσήμανε τη σιωπή της Δύσης για τα δικαιώματα στη Σαουδική Αραβία, την καταστολή στην Αίγυπτο και τη μεταχείριση Παλαιστινίων στο Ισραήλ. Η απάντηση της Δύσης στην εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία υπογράμμισε τα δύο μέτρα και δύο σταθμά, αποκαλύπτοντας συγκριτικά πόσο ασήμαντες ήταν οι αντιδράσεις σε τόσες άλλες παραβιάσεις του χάρτη του ΟΗΕ, δήλωσε η Γενική Γραμματέας της Αμνηστίας, Ανιές Καλαμάρ, καθώς παρουσίαζε την παγκόσμια έκθεση της ομάδας στο Παρίσι. Η επίθεση της Ρωσίας που ξεκίνησε στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 μας έδωσε μια πολύ μεγάλη εικόνα, μια εικόνα που δεν βλέπουμε συχνά για το τι είναι δυνατόν να γίνει όταν υπάρχει πολιτική βούληση για δράση από την διεθνή κοινότητα. Πολλές χώρες επέβαλαν κυρώσεις στη Μόσχα και άνοιξαν τα σύνορά τους στους Ουκρανούς πρόσφυγες μετά την εισβολή, ενώ το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ξεκίνησε έρευνα για εγκλήματα πολέμου στην Ουκρανία. Ωστόσο, η Αμνηστία υποστήριξε ότι η σύγκρουση έχει αναδείξει τις αδυναμίες στην αντιμετώπιση των κατεχρήσεων σε άλλες χώρες και άλλα μέρη του πλανήτη. Ξεχώρισε την εκοφαντική σιωπή της Δύσης για τα ανθρώπινα δικαιώματα της Σαουδικής Αραβίας, που παραβιάζονται εκεί, την αδράνεια για την Αίγυπτο και την άρνηση να αντιμετωπίσει το Ισραηλινό σύστημα apartheid εναντίον των Παλαιστινίων. Είναι λέξεις που χρησιμοποίησε η Αμνηστία. Η Αμνηστία, η οργάνωση Human Rights Watch και ο ειδικός εισηγητής του ΟΗΕ κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η μεταχείριση των Παλαιστινίων στο Ισραήλ ισοδυναμεί με πολιτικές apartheid, μια κατηγορία που το Ισραηλινό κράτος αρνείται. Πέρυσι, διαδοχικές Ισραηλινές κυβερνήσεις έλαβαν μέτρα αναγκάζοντας περισσότερους Παλαιστινίους να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους, επεκτείνοντας τους παράνομους οικισμούς και νομιμοποιώντας υπάρχοντες οικισμούς και φυλάκια στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη, ανέφερε η Αμνηστία. Ωστόσο, παρά το γεγονός ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις σκοτώνουν Παλαιστίνιους στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη, τα δυτικά έθνη απέτυχαν να απαιτήσουν τον τερματισμό αυτού του συστήματος καταπίεσης, αναφέρεται στην έκθεση. Στη Σαουδική Αραβία, οι ακτιβιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων συνέχισαν να μαρζώνουν στη φυλακή. Άνθρωποι μπήκαν φυλακή για τις απόψεις τους μετά από εξαιρετικά άδικες δίκες. 81 άνδρες θανατώθηκαν σε μια μέρα και μετανάστες πέθαναν ενώ βρισκόντουσαν υποκράτηση, συνεχίζει η έκθεση. Στην Αίγυπτο, ανέφερε η οργάνωση, χιλιάδες υπερασπιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, δημοσιογράφοι, διαδηλωτές και φερόμενοι ως αντιφρονούντες παρέμειναν πίσω από τα κάγκελα της φυλακής και τα βασανιστήρια συνεχίστηκαν ανεξέλεγκτα. Φίλοι μας οι Αιγύπτιοι, φίλος μας ο Σίση, αλλά εδώ υπάρχουν θέματα, έτσι. Αν και οι ευρωπαϊκές χώρες καλωσόρισαν τους Ουκρανούς πρόσφυγες, δεν έδειξαν την ίδια καλοσύνη στους πρόσφυγες που διέφυγαν από τον πόλεμο στη Συρία, το Αφγανιστάν και τη Λιβύη, ανέφερε επίσης η Αμνηστία. Οι ΗΠΑ επίσης καλωσόρισαν τους Ουκρανούς, αλλά κάτω από πολιτικές και πρακτικές που έχουν τις ρίζες τους στο ρατσισμό κατά των μαύρων, απέλασαν περισσότερους από 25.000 Αιτινούς μεταξύ Σεπτεμβρίου 21 και Μαΐου 22 και επέβαλαν πολλούς σε βασανιστήρια και άλλη κακομεταχείριση. Κάνουν οι ΗΠΑ παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τι είναι αυτά που λέτε, αφού κάθε χρόνο κάνουν μια έκθεση για όλες τις χώρες του κόσμου. Είναι δυνατόν οι ίδιες να παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα? Για καθίστε καλά. Στο Ιράν, οι γυναίκες πέθαναν επειδή χόρευαν, επειδή τραγουδούσαν, επειδή δεν φορούσαν μαντήλα, καθώς ο κόσμος ξεσηκώθηκε και κατέβηκε σε διαδηλώσεις ενάντια στο Ισλαμικό σύστημα της χώρας, είπε η κυρία Καλαμάρ. Από πού είναι αυτό το όνομα? Η Αμνηστία τόνισε επίσης την αποτυχία των παγκοσμίων θεσμών να ανταποκριθούν επαρκώς στις συγκρούσεις με χιλιάδες νεκρούς, μεταξύ των οποίων της Αιθιοπίας, της Μιαμάρ και της Ιεμένης. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, εισαγωγικά, προσέλκυσε τους πόρους και την προσοχή μακριά από την κλιματική κρίση, άλλες μακροχρόνιες συγκρούσεις και τον ανθρώπινο πόνο σε όλο τον κόσμο, ανέφερε η Αμνηστία. Δεν φαίνεται από την εμπειρία του 2022 ότι η διεθνής απάντηση στην κρίση της Ουκρανίας θα αποτελέσει πρότυπο για συνεπείς και συνεκτικές απαντήσεις σε συγκρούσεις και κρίσεις, κατέληξε η κυρία Καλαμάρ. Η αναφορά είναι από την Αυτεμπορική. Λοιπόν,
Θα κάνουμε δύο σχόλια εδώ. Πού είναι η αναφορά στην Τουρκία? Πού είναι η αναφορά στην Τουρκία, στην εισβολή της Τουρκίας, στο Αφρίν, στην Αλ-Μπαμπ και στο Σερεκάνι Εγκύρεσπι, που εκεί κάνει εθνοκάθαρση? Μου φαίνεται και η Διεθνής Αμνηστία έχει μοιοπία και βλέπει ότι θέλει, έτσι. Και πού είναι, δεν υπάρχει καμία αναφορά στην Κύπρο, δεν έχουμε κατοχή, δεν συνεχίζεται η κατοχή. Δεν είναι έγκλημα πολέμου η εγκατάσταση επίκων? Τώρα υποτίθεται για να εξυπηρετήσουν τους σεισμοπαθείς, μεταφέρουν κατά χιλιάδες σεισμοπαθείς πάνε στα κατεχόμενα. Εδώ η Διεθνής Αμνηστία, τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα ένα πολύ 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 σημαντικό θέμα. Η υπηρεσία πληροφοριών ή μία δεξαμενή σκέψης, εντάξει τώρα καταλαβαίνετε, στον Κίνα, έκανε μία έκθεση για τον πόλεμο στην Ουκρανία και μία εκτίμηση την οποία την έδωσε στην κυβέρνηση, και η κυβέρνηση με βάση αυτή την εκτίμηση ανέλαβε την πρωτοβουλία για να δείξει στο Μόναχο, στην Σύνοδο Ασφαλείας του Μονάχου, να μιλήσει για το ειρηνευτικό του σχέδιο. Αυτά γίνονται σε συγχρονισμό με τις προβλέψεις και τις εκτιμήσεις αυτής της δεξαμενής σκέψης για το τέλος του πολέμου στην Ουκρανία. Πραγματικά δεν ξέρουμε αν θα επαληθευτούν, πάντως αξίζει να δούμε, για να δούμε πώς λειτουργούν τα κανονικά κράτη, έτσι. Τα κανονικά κράτη που δεν κάνει ο καθένας του κεφαλίου του, ούτε μερικά ιδρύματα παρασέρουν τις κυβερνήσεις να κάνουν τα λάθη που έκανε οι δικές μας ελληνικές κυβερνήσεις και συνεχίζουν να τα κάνουν, έτσι. Αφού απέφυγε να εμπλακεί πολύ βαθιά στον πόλεμο της Ρωσίας στην Ουκρανία, τον περασμένο χρόνο η Κίνα πρότεινε ξαφνικά τον περασμένο μήνα μία ειρηνευτική πρόταση. Όταν περισσότεροι από 200 παγκόσμιοι ηγέτες και ανώτεροι αξιωματούχοι συγκεντρώθηκαν στο Μόναχο για τη διάσκεψη ασφάλειας τον Φεβρουάριο, ο Γουάνγκ Γι, κορυφαίος διπλωμάτης της Κίνας, είπε στους παρευρισκομένους ότι η κυβέρνησή του θα ανακοινώσει σύντομα ένα σχέδιο μεσολάβησης στη σύγκρουση Ρωσίας-Ουκρανίας. Γράφει το Asia Nikkei.com. Θα διατυπώσουμε τη θέση της Κίνας για την πολιτική διευθέτηση της κρίσης στην Ουκρανία και θα παραμείνουμε σταθεροί στο πλευρό της ειρήνης και του διαλόγου, είπε ο Γουάνγκ. Η Κίνα παρουσίασε επίσημα το ειρηνευτικό σχέδιο των 12 σημείων στις 24 Φεβρουαρίου, ακριβώς ένα χρόνο από την ημέρα που η Ρωσία ξεκίνησε την εισβολή στην Ουκρανία. Η πρόταση ζητούσε το συντομότερο δυνατόν κατάπαυση του πυρός και τις δύο πλευρές να ξαναρχίσουν διαπραγματεύσεις για μια ειρηνική διευθέτηση. Το ίδιο το σχέδιο είναι κοινότοπο, δεν έχει δηλαδή κάτι το ιδιαίτερο, αλλά σημασία έχει ότι έδωσε την εντύπωση ότι η Κίνα άρχισε ξαφνικά να παίζει ενεργό ρόλο σε αυτή την ιστορία. Το Πεκίνο ούτε έχει καταδικάσει τη ρωσική εισβολή, ούτε έχει συμμετάσχει στις κυρώσεις εναντίον της Μόσχας. Αν και είχε ζητήσει κατάπαυση του πυρός και στο παρελθόν, ήταν απρόθυμο να προχωρήσει σε συγκεκριμένες ενέργειες. Ο λόγος για την ξαφνική αλλαγή της Κίνας μπορεί να εντοπιστεί σε μία έκθεση που εκδόθηκε 2 μήνες νωρίτερα από μία κορυφαία δεξαμενή σκέψη στο Πεκίνο. Η Ακαδημία Στρατιωτικών Επιστημών αναφέρεται απευθείας στον Λαϊκό Απελευθερωτικό Στρατό, δηλαδή ένοπλες δυνάμεις της Κίνας. Αν και δεν μπορεί να βρεθεί στο χάρτη, δηλαδή που εδρεύει, είναι μυστική η έδρα, το ίδρυμα, επακριβώς η διεύθυνση, το ίδρυμα εδρεύει στην ευρύτερη περιοχή Χαϊτζιάν του Πεκίνου, η οποία φιλοξενεί τα ερείπια ενός παλατιού που καταστράφηκε από τα στρατεύματα των Δυτικών το 19ο αιώνα, ιστορικό μνημείο της Κίνας. Η Ακαδημία Στρατιωτικών Επιστημών εκδίδει τακτικά συστάσεις και εκθέσεις στην Κεντρική Στρατιωτική Επιτροπή του Κομμουνιστικού Κόμματος, το ανώτατο όργανο λήψης αποφάσεων για τις ένοπλες δυνάμεις της Κίνας. Ένας αξιωματούχος σε επίπεδο Υπουργικού Συμβουλίου ηγείται της Ακαδημίας. Εδώ, εντάξει, κομμουνιστικό το σύστημα, αλλά έχουν σύστημα, έτσι. Έχουν κράτος. Το Δεκέμβριο, η Ακαδημία Στρατιωτικών Επιστημών ολοκλήρωσε μία προσομοίωση για τη σύγκρουση στην Ουκρανία, με αποτέλεσμα ένα εκπληκτικό εύρημα σύμφωνα με πηγές κοντά στην κινέζικη κυβέρνηση.
ο πόλεμος θα φτάσει στο τέλος του γύρω στο καλοκαίρι του 2023, σύμφωνα με την προσομοίωση, με τη Ρωσία να έχει το πάνω χέρι. Τόσο η ρωσική όσο και η ουκρανική οικονομία θα ήταν πολύ εξαντλημένες για να συντηρήσουν τη σύγκρουση μετά το καλοκαίρι, αναφέρει η έκθεση. Είναι πιθανόν τα αποτελέσματα να έγιναν υπέρ της Ρωσίας για να ευχαριστήσουν τη φιλορωσική στάση της κινέζικης ηγεσίας. Αλλά κατά σύμπτωση, το πακέτο βοήθειας των 45 δισεκατομμυρίων δολαρίων που εγκρίθηκε τον περασμένο Δεκέμβριο στη ΗΠΑ για την Ουκρανία, λήγει και αυτό το καλοκαίρι. Σύμπτωση, μήπως και οι ΗΠΑ έχουν την ίδια εκτίμηση για το τέλος του πολέμου. Οι Ρεπουμπλικάνοι που έχουν τον έλεγχο της Βουλής των Αντιπροσώπων και ορισμένα μέλη του κόμματος είναι δύσπιστα για το αν θα πρέπει να συνεχιστεί η βοήθεια. Δεν ξέρω τι θα γίνει με τη βοήθεια των ΗΠΑ από το φθινόπωρο, δήλωσε ανώτερος αξιωματούχος του γραφείου του Πρωθυπουργού της Ιαπωνίας, παρακαλώ. Οι ΗΠΑ παρέχουν τη μισή βοήθεια που παίρνει η Ουκρανία από όλο τον κόσμο, την παίρνει από τις ΗΠΑ. Λοιπόν, αυτά δεν έχει τίποτα άλλο να πούμε, έχει και άλλα πράγματα. Νομίζω όμως ότι αυτή η εκτίμηση είναι ένα θέμα που πρέπει να κρατήσουμε. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ο πρόεδρος της Κίνας είχε, ο Σι είπαμε, το Τζινπίνγκ είναι το μικρό το όνομα, το Γιάννης. Το Σι είναι το επώνυμο. Ο Σι λοιπόν είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον Μπιν Σαλμάν. Ο Μπιν Σαλμάν είναι, μπορεί να είναι ο διάδοχος, αλλά στην ουσία αυτός κυβερνά τη Σαουδική Αραβία. Και είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει συντάξει ένα πρόγραμμα, έχει δεν το συνέταξε ο ίδιος, έχει αποδεχθεί ένα πρόγραμμα, έχει εγκρίνει ένα πρόγραμμα, Σαουδική Αραβία 2030, όπου προβλέπει την μεταρρύθμιση, την παραγωγική, οικονομική, δημοκρατική, φιλελευθερισμό της Σαουδικής Αραβίας. Και λέγεται ότι το 2030 θα μιλάμε για μια άλλη Σαουδική Αραβία. Μάλιστα ένας φίλος που ήρθε πρόσφατα από εκεί είπε ναι, είναι αλήθεια ότι υπάρχουν θεαματικές αλλαγές. Φίλος που ζει για 20 χρόνια στην περιοχή, ξέρει ποιος είναι, τον χαιρετώ εκεί στο Ομάν, ναι. Να είσαι καλά. Λοιπόν, είχε τηλεφωνική συνομιλία λοιπόν και εκεί οι δύο ηγέτες φαίνεται ότι θέλουν να συσφίξουν τις σχέσεις τους. Για να δούμε τι είπε ο Σι και τι είπε και ο... Λοιπόν, η επανάληψη του διαλόγου μεταξύ Ιράν και Σαουδικής Αραβίας στην Κίνα κατέληξε σε ένα σημαντικό αποτέλεσμα, είπε ο Σι μιλώντας τον Μπιν Σαλμάν. Η πρόοδος στη διπλωματική κλιμάκωση, αποκλιμάκωση της έντασης μεταξύ των χωρών της περιοχής ενισχύθηκε σημαντικά τον τελευταίο καιρό, πρόσθεσε. Αυτό καταδεικνύει ξεκάθαρα ότι η επίλυση συγκρούσεων και διαφωνιών μέσω του διαλόγου είναι προς το συμφέρον όλων των χωρών, σημείωσε ο Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν, διάδοχος και de facto ηγέτης της Σαουδικής Αραβίας. Η Κίνα είναι διατεθειμένη να στηρίξει τη διαδικασία συνέχισης του διαλόγου μεταξύ των δύο χωρών, πρόσθεσε ο Κινέζος πρόεδρος. Από την πλευρά του, ο Μπιν Σαλμάν εξέφρασε την ευγνωμοσύνη του βασιλείου για την κινέζικη πρωτοβουλία που έχει στόχο να στηρίξει τις προσπάθειες ανάπτυξης των σχέσεων γειτονίας με το Ιράν. Στη τηλεφωνική του συνομιλία, οι δύο άνδρες υπογράμμισαν τη σημασία των στρατηγικών σχέσεων της Σαουδικής Αραβίας, της μεγαλύτερης πετρελαιοεξαγωγού χώρας παγκοσμίως, με την Κίνα, βασικό εμπορικό εταίρο των χωρών του κόλπου. Να σημειωθεί ότι νωρίτερα αυτήν την εβδομάδα η Saudi Aramco, η μεγαλύτερη πετρελαϊκή εταιρεία του κόσμου, αύξησε τις επενδύσεις της στην Κίνα, ύψος ήδη πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων, συνάπτοντας δύο νέες συμφωνίες, τις μεγαλύτερες που έχουν ανακοινωθεί μετά την επίσκεψη του Σι στο Βασίλειο της Σαουδικής Αραβίας τον προηγούμενο Δεκέμβριο, όπου συμμετείχε στη Σύνοδο των Ηγετών Χωρών του Κόλπου. Λέτε να δούμε μετά από μερικά χρόνια την Κίνα να μεσολαβεί για να λυθεί το Κυπριακό και να λυθούν και ή τέλος πάντων να βρεθεί μια λύση στις διεκδικήσεις της Τουρκίας εναντίον της Ελλάδας. Λέτε. Για να δούμε. Γιατί προς τα δω έρχεται. Όλο προς τα δω έρχεται. Πάμε σε ένα άλλο θέμα που θα μας στεναχωρέσει λίγο, αλλά υπάρχει λύση, οπότε ας βγάλουμε τουλάχιστον συμπεράσματα. Το Bayraktar, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη της Τουρκίας,
δεν είναι το μόνο πράγμα που ανεβάζει την κατάσταση της Τουρκίας ως υπολογίσιμο παίκτη στην παγκόσμια αμυντική βιομηχανία. Το διάσημο πλέον μη επανδρομένο αεροσκάφος παράγεται από την βιομηχανία Baykar Makina που έχει έδρα την Κωνσταντινούπολη, της οποίας επικεφαλής τεχνολογίας είναι ο γαμπρός του Προέδρου Ερντογάν. Πάντως, αυτά δεν είναι τα μόνα όπλα, οπλικά συστήματα που εξάγει η Τουρκία, αναφέρει σε άρθρο το CNBC. Ο τεράστιος αριθμός των διεθνών συμφωνιών που έχουν κάνει οι αμυντικές εταιρείες της χώρας τα τελευταία χρόνια αποκαλύπτει την ταχαίως αυξανόμενη ζήτηση. Το 2022 η Τουρκία σημείωσε ρεκόρ εξαγωγών όπλων ύψους 4,4 δισεκατομμυρίων δολαρίων, αριθμός μεγαλύτερος από τον ετήσιο αμυντικό προϋπολογισμό ορισμένων ευρωπαϊκών χωρών. Μετά την υπέρβαση του στόχου των εξαγωγών της για το έτος, η κυβέρνηση της Τουρκίας σκοπεύει να φέρει αυτό το ποσό στα 6 δισεκατομμύρια δολάρια το 2023. Ο κύκλος των εργασιών των αμυντικών βιομηχανιών της Τουρκίας το 2020 έφτασε τα 10 δισεκατομμύρια δολάρια, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία. Τα έσοδα από τις υπερπόντιες αμυντικές εξαγωγές αυξήθηκαν κατά 42% από το 2020 μέχρι το 2021, με τα ξένα συμβόλαια να αποτελούν έως και το 90% των εσόδων για ορισμένες τουρκικές εταιρείες όπως η Baykar, ανέφερε το Ατλαντικό Συμβούλιο το Δεκέμβριο. Δεν προμηθεύουν όλες οι αμυντικές εταιρείες της Τουρκίας όπλα στην Ουκρανία. Πάντως κάποιες το κάνουν, δεν το ανακοινώνουν, η Baykar το ανακοίνωσε ενώ όπου έστειλε τα Bayraktar. Λοιπόν, εδώ τι έχω να πω για το θέμα. Ακούστε, επειδή γνωρίζω ανθρώπους που μπορούν να κατασκευάσουν μέσα, δεν λέω υπερβολές, μέσα σε μήνες οπλικά συστήματα τέτοιου είδους, περιπλανόμενα, πυρομαχικά, μη επανδρομένα αεροσκάφη, μέσα σε μήνες. Με ποια προϋπόθεση, να έχουν κεφάλαια. Στην Τουρκία γιατί αναπτύχθηκε η αμυντική βιομηχανία? Καταρχάς έχουν ένα υφυπουργείο αμυντικής βιομηχανίας. Δίνουν τεράστια κεφάλαια και εκτός αυτού η κυβέρνηση, κυρίως μέσα από τις μουσουλμανικές χώρες, εξασφαλίζει και συμβόλαια να πουλάνε. Και έτσι να είναι βιώσιμες οι επενδύσεις που κάνουν, είτε οι ιδιώτες είτε και το ίδιο το κράτος. Εδώ, άντε κάνει ένας 100 μη επανδρομένα αεροσκάφη. Τι θα τα κάνει, πού θα τα βάλει, εκεί που ξέρετε? Εάν πας να μιλήσεις, τώρα εγώ δεν θέλω να μιλάω για όπλα, είμαστε στο διαδίκτυο από το 2007, αποφεύγω να κάνω δημοσιεύματα με οπλικά συστήματα για να μην μας πούνε και εμπόρους όπλων. Αλλά εδώ είναι ένα εθνικό θέμα. Σας ξαναλέω, έχουν έρθει άνθρωποι. Ήρθε ένας άνθρωπος, δεν θέλω να σας πω ποιος, και έφερε μία εφεύρεση για ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος το οποίο ήταν καθέτο απογειώσεως, ιδανικό, διάβασα τα χαρακτηριστικά του τα πάντα, ιδανικό για φρεγάτες, κορβέτες και καταπληκτικό, το οποίο έφερνε όλα τα σχέδιά του εδώ στην Ελλάδα για λόγους που δεν θέλω να σας πω τώρα. Δηλαδή ένα δώρο στην Ελλάδα. Τον έστειλα κάπου. Και τι κάνανε οι ανόητοι? Του στείλανε ένα email και του λένε δώσ' μας, του ζητούσαν στην ουσία τους πηγαίους κωδικούς, κάτι που απαγορεύεται για τη χώρα που, γιατί σε κάποια χώρα είναι και κάπου δουλεύει. Και τον άρπαξαν οι δικηγόροι της εταιρείας, του λένε θα πας φυλακή, τι είναι αυτά που κάνεις? Δηλαδή όπου πας σε αυτό το κράτος, πρόβλημα. Αντί να σου λύσουν πρόβλημα, σου προσθέτουν προβλήματα. Πώς θα αναπτύξαμε την βιομηχανία? Οι άνθρωποι ήρθαν σε μένα γιατί με εμπιστεύονται, τους έστειλα αρμοδίως και βρήκαν το μου ζητούσαν λογαριασμό. Μετά λέει τι να κάνουμε τώρα, κοντεύω να βάλουμε τον άνθρωπο, διάνοια είναι το παιδί, το βάλουμε φυλακή λέει. Για τα άλλα έχουν ήδη η κάθε κυβέρνηση τους δικούς της, και όταν πάει ένας Έλληνας να τους δώσει ένα οπλικό σύστημα, αν δεν είναι στο κύκλωμα, δεν βρίσκει ποτέ μια πόρτα ανοιχτή, ποτέ. Έτσι δεν γίνεται αμυντική βιομηχανία. Αμυντική βιομηχανία θέλει πολιτική απόφαση και σχέδιο. Και αν πάρουν πολιτική απόφαση, θα έρθει και το σχέδιο,
και θα βρούμε και τους επιστήμονες, τεράστιους και αμέτρητους, και τις εταιρείες, και η Ελλάδα θα γίνει και χώρα, εξαγωγική χώρα, αντί να δίνουμε κάθε χρόνο δισεκατομμύρια για την εθνική μας άμυνα. Αλλά πού να πεις, ποιο να πεις. Καταρχάς υπάρχουν εδώ, ξέρετε τώρα ποιοι, δεν θέλω να με κόμματα δεν ανακατευόμαστε, ξέρετε τι λέω. Άμα μιλάς για εξαγωγές όπλων, θα πούνε ότι δεν κάνουμε όπλα, εμείς τα πουλάμε. Κάτσε αγόραζε όπλα εσύ, να σε κάνουν οι άλλοι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, θυμάστε ότι στις 15-16 Μαρτίου ήταν να γίνει μία συνάντηση των τεσσάρων στη Μόσχα. Δηλαδή, τέσσερις υφυπουργοί εξωτερικών, Ρωσίας, Ιράν, Συρίας, Τουρκίας. Κύριο θέμα, να συμφωνήσει η Τουρκία με τη Συρία, να στη συνέχεια να ακολουθήσει μία συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών των τεσσάρων πάλι, και στο τέλος, αφού σε κάθε στάδιο λύνονται κάποια προβλήματα, στο τέλος να συναντηθεί ο Ερντογάν με τον Άσαντ. Ξέρετε τον Άσαντ, τον... Λοιπόν, όταν ήταν να συναντηθούν αυτοί στη Μόσχα, ήταν και ο Άσαντ στη Μόσχα και έδωσε μια συνέντευξη μετά τη συνάντησή του με τον Πούτιν σε ρωσική εφημερίδα και είπε: «Δεν υπάρχει περίπτωση να συναντηθώ με τον Ερντογάν εάν δεν τσακιστούν και φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα από το έδαφος της Συρίας, που είναι δυνάμεις κατοχής, εάν δεν σταματήσει η Τουρκία να στηρίζει τρομοκράτες», όπως σας το λέω, το έχετε ακούσει πουθενά, η Τουρκία κατηγορεί εμάς για τρομοκράτες. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο και λέει να σταματήσει η Τουρκία να στηρίζει τρομοκράτες. Και καθόμαστε εμείς κατηγορεί εμάς η Τουρκία ότι στηρίζουμε τρομοκράτες. Αυτή στηρίζει τρομοκράτες. Λοιπόν, και μέχρι να επανέλθει η Συρία στην κατάσταση που ήταν πριν τον πόλεμο που ξεκίνησε εξαιτίας της Τουρκίας, ήταν ο κύριος υπεργολάβας στην περιοχή, μετά λέει θα συναντηθούμε με τον Ερντογάν. Και ρωτώ, γιατί δεν γίνονται τέτοιες δηλώσεις και από την Ελλάδα και από την Κύπρο για την Τουρκία? Φύγετε από την Κύπρο και μετά να συζητήσουμε. Από το 1974 και μετά. Τι είναι ο Άσαντ δηλαδή? Τι αν πείτε, επειδή είναι αυταρχικός ηγέτης? Δεν λέμε αυτό. Λέμε πως αντιλαμβάνεται τη θέση του σαν πρόεδρος της Συρίας. Σακιστείτε και φύγετε από τη χώρα μου και μετά να μιλήσουμε. Εμείς γιατί δεν το είπαμε ποτέ αυτό στην Τουρκία? Κάτι πήγε να το κάνει ο Ανδρέας Παπανδρέου, τον τζαλάκωσαν στην κρίση του 97, πήγε στον Ταβός και τα έκανε μαντάρα. Εντάξει. Και έβαλε το Κυπριακό στο ράφι. Και από τότε, αντί να λέμε για απελευθέρωση της Κύπρου, λέμε για την επανένωση του νησιού. Τι είναι ρε επανένωση? Είναι κανεβάζο που έσπασε να το ενώσουμε πάλι? Τι θα πει επανένωση? Ποια επανένωση? Απελευθέρωση είναι η λέξη. Ξεφτυλισμένη. Πάμε. Άρα λέει τώρα η εφημερίδα El Vatan, με διαρροή από τη Δαμασκό, που σημαίνει ότι είναι το καθεστώς της Συρίας, λέει η Τουρκία λέει να τα κάνει αυτά, αυτές είναι οι προϋποθέσεις. Παρ' όλα αυτά όμως, ο Μπογδάνοφ, ο αρμόδιος υφυπουργός εξωτερικών για τη Μέση Ανατολή της Ρωσίας, λέει θα γίνει η συνάντηση 3 και 4 Απριλίου στη Μόσχα. Μεθαύριο δηλαδή. Θα δούμε. Πάντως υπάρχει ο εκπρόσωπος της Επιτροπής Συμφιλίου της Συρίας, ο Μερ Ραχμούν, μοιράστηκε στο λογαριασμό στο Twitter το εξής. Σύμφωνα με ειδική πηγή, μετά από έντονες επαφές, η τετραμερή συνάντηση σε επίπεδο υφυπουργών εξωτερικών μεταξύ Συρίας, Τουρκίας, Ιράν και Ρωσίας θα διεξαχθεί στη Μόσχα την ερχόμενη Δευτέρα 3 Απριλίου. Και η κυβέρνηση της Δαμασκού δεν έχει υποχωρήσει από τους όρους που έχει θέσει. Τσακιστείτε και φύγετε από τη Συρία. Εντάξει. Ο Μπογδάνοφ αυτή είπε, να το πούμε και αυτό. Σήμερα το μετέφρασα. Ένας πολύ σημαντικός στρατηγικός στόχος είναι η εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ Συρίας και Τουρκίας. Ελπίζουμε ότι η αποστολή διαμεσολάβησης για την εξομάλυνση των σχέσεων θα τελειώσει με επιτυχία. Αυτά. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Πάλι για στεναχώρια είναι. Χθες το Σίγμα, ο Δημήτρης Μανουσάκης,
στην τηλεόραση του Σίγμα, αλλά και στο Σίγμα Live στην Κύπρο, έκανε μία αποκάλυψη. Εδώ και 2 χρόνια υπάρχουν στις αποθήκες, νομίζω στην Κυθρέα, στα κατεχόμενα, 4.000 αντιαρματικά βλήματα διατριτικά απεμπλουτισμένου ουρανίου, τα οποία για χρήση από τα άρματα Leopard, πιστεύω. Έτσι. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά πιστεύω. Εν πάση περιπτώσει, έγινε μια φασαρία στην Κύπρο. Να πούμε 2 λόγια. Απεμπλουτισμένο ουρανίο είναι διατριτικά αντιαρματικά βλήματα. Τα διατριτικά αντιαρματικά βλήματα χρησιμοποιούν 2 υλικά στη μύτη. Μια μύτη είναι. Μια μύτη. Η οποία διαπερνά το χάλιβα και στη συνέχεια μπαίνει φωτιά μέσα στο άρμα. Αυτό είναι. Είναι με βολφράμιο και με απεμπλουτισμένο ουράνιο. Το βολφράμιο δεν κάνει ζημιά φυσικά, αλλά δεν αφήνει κατάλοιπα. Όταν το απεμπλουτισμένο ουρανίο, όταν τρυπήσει το χάλιβα και γίνει η εξαέρωσή του, εξάχνωσή του, τι γίνεται, δεν ξέρω χημικά, τότε εκπέμπει πυρηνική ενέργεια, ακτινοβολία. Και αυτή η ακτινοβολία και εκείνη τη στιγμή είναι επικίνδυνη, κυρίως όμως επειδή γίνεται σκόνη, πέφτει στο έδαφος, μετά πηγαίνει στον υδροφόρο ορίζοντα και στη διατροφική αλυσίδα. Και έχουμε καρκίνους όπως είδαμε στη Σερβία, διότι στη Σερβία και στο Κωσυφοπαίδιο χρησιμοποίησαν οι δυτικοί βλήματα απεμπλουτισμένου ουρανίου. Εδώ λοιπόν γίνεται χαμός στην Κύπρο. Βγήκα σήμερα σε ένα κανάλι εκεί, αλλά το σκάνδαλο δεν είναι τα βλήματα του απεμπλουτισμένου ουρανίου. 4.000 βλήματα. Το σκάνδαλο είναι η παρουσία Αμερικανικών και Γερμανικών όπλων στα κατεχόμενα. Όταν, ξέρετε, υπάρχει στο Υπουργείο Εξωτερικών αρμόδια τμήμα. Για να κάνεις εξαγωγή οποιοδήποτε θέματος, χρειάζεται πολιτική απόφαση της χώρας, οποιοδήποτε ελεγχόμενο υλικό. Μια βίδα μπορεί να είναι ελεγχόμενο υλικό, για τη βίδα πρέπει να πάρεις άδεια από το ΙΠΕΞ. Εδώ λοιπόν, τότε για να πουληθεί ένα οπλικό σύστημα, υπογράφεται μια συμφωνία και η χώρα που αγοράζει υπογράφει πιστοποιητικό τελικού χρήστη, που εκεί αναφέρονται και οι όροι, ότι δεν μπορείς να το μεταπολίσεις χωρίς την άδεια του κατασκευαστή και πού θα το χρησιμοποιήσεις. Εδώ λοιπόν χρησιμοποιούν αμερικανικής και γερμανικής κατασκευής άρματα στα κατεχόμενα. Για παράδειγμα είναι τα Leopard. Αυτό δεν είναι το σκάνδαλο του αιώνα? Τι κάνει η Γερμανία? Με ποιους όρους έδωσε τα Leopard? Γιατί δεν τραβάει το αυτί της Τουρκίας? Πάρ' τα πίσω κι εσύ από τα κατεχόμενα. Δεν κατάλαβα. Σε κατεχόμενο έδαφος ευρωπαϊκής χώρας, η ευρωπαϊκή χώρα, η Γερμανία, δίνει οπλικό σύστημα και η Τουρκία το πηγαίνει. Αυτό δεν είναι πρόκληση? Έχετε ακούσει κανέναν, η Ελλάδα δεν είναι εγγύητρια δύναμη? Γιατί να δεν θέτει το θέμα? Μια δήλωση έχει κάνει κανένας. Αλλά ποιος να κάνει δήλωση? Λοιπόν, ποιος να κάνει δήλωση? Με άλλα ασχολούνται. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Έδωσε μία συνέντευξη ο πρέσβης της Βρετανίας στην Κύπρο, Ιρφάν Σιντίκ. Ιρφάν καταρχάς είναι μουσουλμανικό όνομα. Ο οποίος, προσέξτε, μιλάμε για τεράστια αθλειότητα. Πραγματικά δηλαδή, αυτοί θέλουν κλωτσιές, πολιτικές κλωτσιές, όχι φυσικές. Θέλουν κλωτσιές. Είναι στην Κύπρο και τι λέει? Δεν θα αποδώσουν, λέει, πρωτοβουλίες του Χριστοδουλίδη. Δηλαδή καινούριες πρωτοβουλίες, να παίξουν ενεργό ρόλο η Ευρώπη και τα... Δεν θα αποδώσουν. Δηλαδή υπερβαίνει και τα διπλωματικά ιωθώτα και τα εσκαμμένα. Ποιος είσαι εσύ? Είσαι εκεί διαπιστευμένος να παρουσιάζεις τις θέσεις της χώρας σου, αλλά να σέβεσαι και τη χώρα που βρίσκεσαι? Είναι δυνατόν να προσβάλλεις έτσι τη χώρα? Και τι άλλο λέει? Καλά, μιλάμε για τεράστιες αθλειότητες, έτσι. Απορώ πως δεν τον... Τι να πω τώρα, να το φωνάξω στο Υπουργείο Εξωτερικών, να τον ξεχέσω από πάνω σκάτω, με τη διπλωματική έννοια. Λέει λοιπόν,
Άξιο επισήμανση είναι και το γεγονός ότι σπέβδει να εξηγήσει γιατί οι όποιες προσπάθειες έγιναν στο Κυπριακό δεν έχουν προχωρήσει. Η ρίζα του κακού, όπως εξηγεί, είναι η στάση των Ελληνοκυπρίων που απαγοητεύει την κατοχική Τουρκία και τους Τουρκοκύπριους. Άκου, άκου, άκου! Πάνω σε κατεχόμενη δύναμη και η στάση μας απογοητεύει. Τους εισβολείς και... Και αναφέρεται στο σχέδιο Ανάν και στο κράμα Αντανά. Η απόρριψη δηλαδή συντριπτικά από τους πολίτες του δικού τους εφευρήματος, του διαχωριστικού μοντέλου, του ρατσιστικού που εξέφραζε το σχέδιο Ανάν και το γεγονός ότι δεν έγινε να αποδεκτεί η τουρκική όρη στο κράμα Αντανά οδήγησε κατά το Βρετανό πρέσβη στο να υποστηρίζει άγκυρα τη λύση δύο κρατών. Εμείς φταίμε δηλαδή που δεν δεχθήκαμε να μας κόψουν το κεφάλι. Ο πρέσβης ούτε αδιάβαστος είναι ούτε ανιστόρητος. Γι' αυτό και τα όσα λέει, με όση επικοδομητική ασάφεια και να χαρακτηρίζονται, είναι μιας ανάγνωσης. Να δοθούν κίνητρα που να αφορούν την πολιτική ισότητα, όπως η κατοχική Τουρκία ζητά και επιμένει. Επαναλαμβάνει το αφήγημα των απομονωμένων Τουρκοκυπρίων, χωρίς δήθεν να το υιοθετεί. Απλά το επαναλαμβάνει. Είναι οι γνωστές αγγλικές πι-μπιπ στιές. Λοιπόν, και λέει, ακούστε τι λέει. Στον ορισμό των Αϊνστάιν λέει, η ιδέα αναφορά του στον ορισμό των Αϊνστάιν για την παραφροσύνη, ότι δηλαδή δοκιμάζεις το ίδιο πράγμα και περιμένεις διαφορετικό αποτέλεσμα, αυτό το θεωρεί παραφροσύνη. Ναι, αυτό όμως, Τζιζιφιόγκο, δεν αφορά εμάς, εσάς αφορά. Εσείς δοκιμάζετε πάντα το ίδιο πράγμα για αποτυχάνει, όχι εμείς. Εσείς φέρνετε λύσεις οι οποίες είναι εξαμβλωματικές. Λοιπόν, τέλος πάντων, η Βρετανία, προτού υιοθετήσει το δόγμα της απελευθέρωσης και να πετάξει τους Τούρκους στη θάλασσα, πρέπει πρώτα να αποφασίσει η Λευκωσία και η Αθήνα τι θα κάνει με τον Βρετανικό παράγοντα. Ένα τόσο δά κρατήδιο πήγε στο Διεθνές Δικαστήριο ο Μαυρίκιος. Για τα νησιά Σιάκος στον Ινδικό ωκεανό και το κέρδισε. Το κέρδισε γιατί λέει αυτά που ζητάτε λέει στους Άγγλους είναι απεικιοκρατία. Χι. Και το κέρδισε γιατί δεν κάνει το ίδιο και η Κύπρος για τις βάσεις. Αλλά πώς να το κάνει όταν και εδώ και ο Παναγιωτόπουλος πήγε και έκανε συμφωνία, συμμαχία, τη συμφωνία τι έκανε με τους Άγγλους και άλλα πράγματα γίνονται εδώ για το δικό μας κράτος τα οποία δεν θέλω καν να τα αναφέρω. Άκου, άκου, λέει, θα αποτύχει η πρωτοβουλία του Προέδρου της Δημοκρατίας της Κύπρου. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα μας. Λοιπόν, σε πεδίο προεκλογικής αντιπαράθεσης αναδεικνύεται η στρατιωτική βοήθεια που στέλνει η Τσεχία στην Ουκρανία με το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης να κινείται νομικά κατά τις απόφασεις της κυβέρνησης να στείλει. Με συγχωρείτε. Μαχητικά αεροσκάφη Μινκ-29 στο Κίεβο. Σε πεδίο προεκλογικής αντιπαράθεσης αναδεικνύεται στη Σλοβακία. Σλοβακία, όχι Τσεχία, έκανα λάθος. Η στρατιωτική βοήθεια που στέλνει η χώρα στην Ουκρανία με το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης να κινείται νομικά κατά τις απόφασεις της κυβέρνησης να στείλει μαχητικά αεροσκάφη Μινκ-29 στο Κίεβο. Η Σλοβάκα πρόεδρος Σουζάνα Τσαπούτοβα προειδοποίησε χθες ότι η δημόσια υποστήριξη για βοήθεια στην Ουκρανία μπορεί να υποχωρήσει στη Σλοβακία, καθώς η χώρα οδεύει σε πρόορες εκλογές που θα διεξαχθούν το Σεπτέμβριο. Η Σλοβακία, μέρος του ΝΑΤΟ, που συνορεύει με την Ουκρανία, έχει υποστηρίξει το Κίεβο υπό την συντηρητική κυβέρνηση του Πρωθυπουργού Έντουαρντ Χέγκερ. Η κυβέρνηση έχασε την ψήφο εμπιστοσύνη το Δεκέμβριο και προκηρύχθηκαν πρόορες εκλογές. Ο πρώην Πρωθυπουργός και νυν επικεφαλής του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, Ρόμπερτ Φίτσο, έχει αντιταχθεί στην αποστολή στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία. Σήμερα, το κόμμα του Ρόμπερτ Φίτσο κίνησε νομικές διαδικασίες κατά της κυβέρνησης του Πρωθυπουργού Έντουαρ Χέγκερ σχετικά με τη μεταφορά των μαχητικών στην Ουκρανία, κατηγορώντας τον Πρωθυπουργό ότι υπερβαίνει τις συνταγματικές του εξουσίες. Σε άλλες χώρες υπάρχουν συντάγματα, υπάρχουν θεσμοί, υπάρχει και ο νομικός δρόμος. Σκεφτείτε τι έγινε εδώ και τι γίνεται σε άλλες χώρες, έτσι.
Σε συνέντευξη που δημοσιεύτηκε σήμερα στην εφημερίδα Πράβδα, ο Φίτσο είπε ότι η κυβέρνηση μειοψηφίας Χέγκερ δεν μπορεί να λάβει τέτοιες αποφάσεις αφού έχασε την ψήφο εμπιστοσύνης το Δεκέμβριο. Σύμφωνα με το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων TASR, η προσφυγή κατατέθηκε αργά χτες Δευτέρα. Η συντηρητική κυβέρνηση Χέγκερ αποφάσισε στις 17 Μαρτίου την μεταφορά 13 σοβιετικής κατασκευής MiG-29 στην Ουκρανία και τα 4 πρώτα ήδη πέταξαν με Ουκρανούς πιλότους από τη Σλοβακία με προορισμό το μέτωπο του πολέμου την περασμένη Πέμπτη. Ο Υπουργός Άμυνας Γιάρος Λαβνάντ και ο Χέγκερ είχαν δηλώσει αρχικά ότι δεν θα λάβουν την απόφαση χωρίς ψηφοφορία στη Βουλή. Χρειαζόταν όμως πλειοψηφία 3/5 για αποφάσεις αυτού του είδους βάσει του συντάγματος της χώρας. Και ο Ναντ είπε ότι η απόφαση θα μπορούσε να ληφθεί χωρίς κοινοβουλευτική ψηφοφορία, επικαλούμενος νομική γνωμοδότηση. Η Σλοβακία έγινε έτσι η πρώτη χώρα που στέλνει MiG-29 στην Ουκρανία. Ωστόσο, μεταξύ των Σλοβάκων πολιτών οι απόψεις διήστανται. Δημοσκόπηση του Think Tank GlobSec έδειχνε τον περασμένο Δεκέμβριο ότι το 39% των Σλοβάκων πιστεύει ότι το ΝΑΤΟ και η ΗΠΑ είναι υπεύθυνες για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Η υποστήριξη στο ΝΑΤΟ είναι χαμηλότερη στη Σλοβακία από ό,τι στα περισσότερα άλλα μέλη της Συμμαχίας, σύμφωνα με έρευνα του ίδιου του ΝΑΤΟ. Ο Φίτσο, ο οποίος είχε τονίσει ότι οι Ουκρανοί φασίστες ξεκίνησαν τον πόλεμο το 2014, λέγοντας ότι δεν υπάρχει περίπτωση η Ουκρανία να πάρει πίσω την Κρυμαία που προσαρτήθηκε από τη Ρωσία, έχει ωφεληθεί από τον σκεπτικισμό που υπάρχει σε ένα μέρος της σλοβακικής κοινωνίας. Χωρίς να κατονομάσει τον Φίτσο, η Τσαπούτοβα ανέφερε χθες ότι ο προσανατολισμός της εξωτερικής πολιτικής της χώρας ενδέχεται να αποτελέσει διακύβευμα στις επερχόμενες εκλογές. Υπάρχει ένα αυξανόμενο χάσμα μεταξύ των αποφάσεων που λαμβάνονται από το κράτος με βάση τις αξίες και τα εθνικά μας συμφέροντα και τις τάσεις των πολιτών, τόνισε η Σλοβάκα πρόεδρος στη διάρκεια συνεδρίου. Φοβάμαι ότι η έναρξη της προεκλογικής εκστρατείας δεν θα βοηθήσει να βελτιωθεί αυτό. Λοιπόν, γιατί επέλεξα να διαβάσουμε αυτό το τελευταίο? Γιατί άλλα συντάγματα, βλέπετε, υπάρχουν, λέει, τα 2/3. Εδώ στην Ελλάδα, χωρίς να συζητηθεί πουθενά, δεν ξέρω αν συζητήθηκε και το θέμα στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής. Νομίζω πως όχι. Πουθενά. Και μάλιστα μου είπαν ότι τα πρώτα βλήματα και οπλικά συστήματα που παραδώσαμε, τα παραδώσαμε προτού καν ξεκινήσει ο πόλεμος. Δηλαδή, κάποιοι είχαν αποφασίσει για μας, χωρίς εμάς, και μάλιστα δεν τα παραδώσαμε στην Ουκρανία, τα πρώτα τα παραδώσαμε χέρι με χέρι σε Αμερικάνους αξιωματικούς. Αυτό δεν είναι κράτος, έτσι, δεν πρέπει να λειτουργούν έτσι τα κράτη. Και θεωρώ ότι αν υπήρχε όντως σύνταγμα κανονικό στη χώρα και αν υπήρχαν θεσμοί, ότι δεν θα λειτουργούσε έτσι η χώρα. Και αν κάποιοι τολμούσαν να λειτουργήσουν, θα έβρισκαν τον εαυτό τους πιθανόν στη φυλακή. Πάση περιπτώσει, γι' αυτό σας το ανέφερα τι γίνεται σε άλλες χώρες. Παρότι ήταν για χρόνια κομμουνιστικές και δεν είχαν σχέση με τη δημοκρατία, βλέπω ότι, λοιπόν, ένας πιστός ακροατής, ο Γάμα Χ, λέει, κάναμε ένα σχόλιο χθες προχθές, κοιτάξτε τι απαντάει. Οι κρατικές δαπάνες και ειδικά οι μεγάλες, όπως των εξοπλισμών, γεννούν πληθωρισμό, αυτός αναγκαστικά οθεί σε άνοδο τα επιτόκια που συνεπιφέρουν πτωχεύσεις όπως αυτές που βλέπουμε σε ΗΠΑ και Ευρώπη. Το γράφει το σχόλιο γιατί είπα ότι η αύξηση της ενέργειας αλλά και οι κυρώσεις προκάλεσαν αύξηση του πληθωρισμού και ο πληθωρισμός αύξηση επιτοκίων απαξίωση των ομολόγων που έχουν κατακρατούν οι τράπεζες και στη συνέχεια οι πτωχεύσεις. Λέει λοιπόν ο φίλος ότι οι κρατικές δαπάνες όπως τον εξοπλισμό γεννούν πληθωρισμό, αυτός αναγκαστικά οθεί σε άνοδο τα επιτόκια που συνεπιφέρουν πτωχεύσεις όπως αυτές που βλέπουμε σε ΗΠΑ και Ευρώπη. Τα υπερκέρδη των πολεμικών βιομηχανιών προφανώς δεν μπόρεσαν ως τώρα να αντισταθμίσουν τα παραπάνω οικονομικά φαινόμενα και εκτιμώ ότι αυτός είναι και ο λόγος των καθυστερήσεων και δισταγμών των Δυτικών όσον αφορά στους εξοπλισμούς της Ουκρανίας. Αν συνεχίσουν έτσι οι Δυτικοί, οι χρεοκοπίες και πάλι εκτιμώ ότι θα αυξηθούν. Εξάλλου, οι δυτικές οικονομίες έχουν αντίκρισμα σε μεγάλο βαθμό προϊόντα τριτογενούς παραγωγής, δηλαδή τραπεζικά προϊόντα.
ενώ η ρωσική οικονομία έχει αντίκρισμα βασικά τον ορυκτό πλούτο της χώρας. Ποια λοιπόν από τις δύο οικονομίες πρέπει να αναμένεται ότι θα γονατίσει πρώτη? Μήπως λοιπόν η αρκούδα που αιμορραγεί δεν είναι η Ρωσία αλλά είναι η Δύση, όσο συνεχίζεται ο πόλεμος στην Ουκρανία? Δεν είναι δηλαδή η ρωσική αρκούδα εννοεί. Μήπως λοιπόν η αρκούδα που αιμορραγεί δεν είναι η Ρωσία αλλά η Δύση, όσο συνεχίζεται ο πόλεμος στην Ουκρανία? Γάμα χ, πιστός ακροατής. Οικονομολόγος δεν είμαι, ο άνθρωπος έγραψε ένα σχόλιο, είπε να μην πούμε το όνομά του, εντάξει, το αναφέραμε. Και να κλείσουμε με το εξής, επειδή κυκλοφορούν διάφορα για αυτό το σκάφος του Ανατολού που απέκτησε η Τουρκία, που το πήρε για αεροπλανοφόρο και τελικά το κάνει ελικοπτεροφόρο και πλοίο στο οποίο θα φιλοξενεί πολλά μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ακούστε, κατά την άποψή μου, η Τουρκία παρήγγειλε αυτό το πλοίο για να το τοποθετεί είτε στο κέντρο του Αιγαίου, είτε στην περιοχή μεταξύ Τουρκίας και Λιβύης, είτε μεταξύ Κρήτης και Κύπρου, και εκεί να φεύγουν αεροπλάνα από τα αεροδρόμια της, να πηγαίνουν να προσγειώνονται και να αποκτήσει δηλαδή ένα κινούμενο νησί. Για ποιο λόγο? Να σπάσει την ενότητα του Αιγαίου. Να πει, ορίστε, εγώ πηγαίνω στο νησί μου, το οποίο είναι στα διεθνή ύδατα, τι συνέβη σε ένα. Και φυσικά και για επιχειρησιακούς λόγους. Όμως από εκεί και μετά, θεωρώ ότι δεν πρέπει να υπερβάλλουμε. Γιατί, όπως λέγει ένας φίλος, ο κύριος Χάρης, ο φίλος μας, ο οποίος είναι και δυνατός και ξέρει πράγματα και για τα αμυντικά και για τα γεωπολιτικά και για τα διπλωματικά, ένας εξωσέτηνε ή μία τορπίλη από τα 2-14 τα υποβρύχια. Και μετά θα πάει στον πάτο και από ό,τι ξέρω, αυτά τα κουφάρια γίνονται και καταπληκτικοί ύφαλοι, τεχνητοί ύφαλοι, όπου συγκεντρώνουν και ψάρια, γιαδίτες και τα λοιπά. Δηλαδή, επαναλαμβάνω, ένας εξωσέτ ή μια τορπίλη και τελειώσαμε. Άρα μην κάνουμε ψυχολογικό πόλεμο εναντίον της δικής μας κοινής γνώμης. Εντάξει, σωστό, πρέπει να είπαμε ούτε να υπερτιμούμε ούτε να υποτιμούμε τον αντίπαλο, αλλά να λέμε και πόσο εύκολο στόχος θα είναι αυτό το σκάφος, αν κυκλοφορεί εκεί που είναι η εμβέλεια των δικών μας αντιπλοϊκών βλημάτων ή των τορπιλών. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.